Κύριε Πρόεδρε, ο κύριος Σαμαράς έλεγε για τη φορολογική πολιτική που θα ακολουθούσε πριν γίνει πρωθυπουργός και άλλα κάνει τώρα. Η πολιτική της εσωτερικής τρόικας είναι καταδικασμένη να αποτύχει, γιατί ο κύριος Τουρνάρας, τοποτηρητής της τρόικας του εξωτερικού και των πιστωτών μας, έχει άλλη θέση. Λειτουργεί ως Γενικός Επίτροπος, κρυμμένος πίσω από την τυπική ιδιότητα του Υπουργού Οικονομικών. Και ορισμένοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, σταματήστε να τον λιβανίζετε. Κύριε Υφυπουργέ, κύριε Μαυραγάνη, πιστεύω ότι δεν σας αφήνουν να κάνετε το έργο και τη δουλειά που ξέρετε καλύτερα από τον καθέναν στο Υπουργείο Οικονομικών. Γιατί εσείς είστε άνθρωπος της αγοράς και είστε άνθρωπος της πιάτσας, όπως λέει όλη η αγορά. Είμαι βέβαιος ότι δεν έχετε καμία σχέση με αυτό το σχέδιο νόμου που έχει καταθέσει η κυβέρνηση. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το τρέχον σχέδιο νόμου δεν αποτελεί παρά μια ακόμη απόδειξη ότι εμείς ως πολιτικό σύστημα και τώρα εσείς ως κυβέρνηση δεν μπορείτε να αντιμετωπίσετε τη φοροδιαφυγή και στρέφεστε ξανά κατά των συνεπών συμπολιτών μας. Το σημερινό σχέδιο νόμου είναι άλλη μια απόδειξη αποτυχίας σας. Δυστυχώς από το 2000 μέχρι σήμερα, από όσο θυμάμαι, ακούω συνεχώς για ένα αποτελεσματικό, αξιόπιστο, εφαρμόσιμο φορολογικό σύστημα. Δυστυχώς από το 2000 μέχρι σήμερα το φορολογικό σύστημα έχει αλλάξει πάνω από 30 φορές. Και όμως το πρόβλημα είναι υπαρκτό. Και σήμερα έρχεται προς ψήφιση ένα σχέδιο νόμου μέχρι την Άνοιξη που θα έρθει το επόμενο. Αυτό καταδεικνύει προχειρότητα, επιπολαιότητα και τελικά μεγαλειώδη αποτυχία. Ας παραδεχτούμε επιτέλους ότι το πολιτικό σύστημα ούτε ήθελε ούτε ήξερε πώς να αντιμετωπίσει τη φοροδιαφυγή. Βλέπουμε όλοι αυτό τον καιρό τις λίστες που πηγαινοέρχονται. Κυρίες και κύριοι, το πρώτο που απαιτείται σήμερα είναι το πολιτικό θάρρος και η αναγνώριση του προβλήματος. Η τραγική δημοσιονομική κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε δεν μας δίνει πλέον άλλα περιθώρια να βάζουμε το κεφάλι στην άμμο. Αυτό που πιστεύω ότι χρειάζεται σήμερα είναι ένας υπουργός ή υφυπουργός οικονομικών εποφορτισμένος αποκλειστικά με την ίσπραξη των εσόδων. Μία κατεδάφιση του υπάρχοντος συστήματος συλλογής των φόρων και τρίτον αντικατάστασή του από ένα εντελώς νέο μηχανισμό απαλλαγμένο από τα βαρύδια του παρελθόντος και μια καινούρια, σταθερή, απλούστερη φορολογική νομοθεσία χωρίς φεγγίτες και μπαλκονόπορτες. Δεν χρειάζονταν να μας το επιβάλλει η Τρόικα το φορολογικό νομοσχέδιο. Μόνοι μας εδώ και χρόνια έπρεπε να το είχαμε κάνει. Αντίθετα, μέχρι σήμερα η συγκυβέρνηση τι κάνει? Περικοπές μισθών και συντάξεων, έκτακτες εισφορές, χαράτσια, προκλητικές ανατιμήσεις στα τιμολόγια της ΔΕΗ. Αυξήσεις στα είδη πρώτης ανάγκης και στο πετρέλαιο θέρμανσης. Διάλυση του κοινωνικού κράτους, κατάργηση του δημόσιου συστήματος υγείας, κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων εργασίας, ρημάζεται τη νέα γενιά, το πιο δυναμικό κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας και τιμωρείται τους συνεπείς πολίτες. Τα προτινόμενα φορολογικά μέτρα μαζί με όλα τα προηγούμενα που έχουν πάρθει διαμορφώνουν συνθήκες μαζικής απόλυτης φτώχειας και εξαθλίωσης του ελληνικού λαού.
Καταργείται από όλα τα φυσικά πρόσωπα σχεδόν όλες τις φοροαπαλλαγές, αλλά και αυτές που διατηρούνται ουσιαστικά αποφθήνονται σε πολύ λίγους φορολογούμενους. Καταργείται μεταξύ άλλων οι εκτόσεις φόρους από τόκους, στεγαστικών δανείων, ενοικίων, δίδακτρα, φροντιστηρίων, ασφάλιστρα κλπ. Καθιερώνεται νέα κλίμακα για τους μισθωτούς και τους συνταξιούχους. Ο ισχυρισμός της κυβέρνησης ότι βελτιώνεται φορολογικά η θέση των πιο ασθενών οικονομικών στρωμάτων εξαιτίας μιας μικρής έκπτωσης είναι σχεδόν απάτη. Η νέα κλίμακα προσφέρει ελαφρύσεις ψίχουλα στις τσακισμένες αποδοχές των μισθωτών και των συνταξιούχων χωρίς παιδιά με ετήσιο εισόδημα έως 23.000 ευρώ και επιβαρύσεις για τα υψηλότερα. Τσακίζετε μισθούς, διαλύετε εργασιακές σχέσεις και έχετε το θράσος να μιλάτε για ελαφρύσεις. Το χαράτσι της έκτακτης εισφοράς αλληλεγγύης που επιβάλλεται στους φορολογούμενους με εισόδημα άνω των 12.000 ευρώ διατηρείται μέχρι το 2015. Το παρόν σχέδιο νόμου είναι παράλογο. Τα παίρνετε, όπως λέει ο λαός, για τέταρτη φορά σε λιγότερο από 3 χρόνια από μισθωτούς, συνταξιούχους και μικρομεσαίους και δεν κάνετε τίποτα να εφαρμόζεται ο νόμος και όποιος φόρο διαφεύγει να τιμωρείται παραδειγματικά. Δηλαδή για άλλη μια φορά τιμωρείτε τους τίμιους και δίνετε άφεση στους παρανομούντες. Λυπάμαι, αλλά για άλλη μια φορά στουρθοκαμιλίζετε. Καθιερώνεται το λεγόμενο αναβαλώμενο φόρο για περίοδο 30 ετών μέχρι ότου οι τράπεζες ισοσκελίσουν τη χασούρα τους. Η ίδια απαλλαγή προβλέπεται και για τις εταιρείες που είχαν κρατικά ομόλογα. Η πρόκληση έχει και συνέχεια, καθώς στη ρύθμιση δεν υπάγονται οι μικροομολογιούχοι αποταμιευτές που τους καταλήστευσα με το κούρεμα. Γιατί, για ποιο λόγο, γιατί δεν κάνετε το ίδιο και για τους μικροομολογιούχους? Είναι πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Ολοκληρώνεται. Και κλείνοντας θα έλεγα το εξής. Οι επιλογές των τελευταίων 3 ετών στη φορολογία ήταν καταστροφικές για την ελληνική οικονομία. Το Πασόκ του κυρίου Παπανδρέου και του κυρίου Βενιζέλου θα ήθελε πολύ να ξεχάσουμε, αλλά η κυβέρνησή του ήταν αυτή που με την αποτυχημένη φορολογική της πολιτική και όχι μόνο ευθύνεται για το φαύλο κύκλο στον οποίο έχουμε περιέλθει και συνεχίζεται από τη σημερινή κυβέρνηση. Για τους λόγους αυτούς καταψηφίζω. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Κύριε Παραστατίδη.